5 λεπτά με τον καθηγητή γλωσσολογίας Γιώργο Μπαμπινιώτη. Για να μιλούμε καλύτερα ελληνικά. Φίλοι ακροατές και ακροάτριες, χαίρετε. Παρακολουθείτε μια εκπομπή για τη γλώσσα με σκοπό την ευαισθητοποίησή μας ώστε να είναι καλύτερα τα ελληνικά μας. Ξεκινάω πάντα με κάτι που άκουσα ή που διάβασα και θέλω να το σχολιάσουμε. Όχι για να επικρίνουμε ανθρώπους ή να ψέξουμε, αλλά απλώς, το ξαναλέω, για να είμαστε περισσότερο ευαίσθητοι. Να, άκουσα προχτές ότι αυτό εδώ θα είναι το hot spot. Μάλιστα κάποια στιγμή είπαν και hot spots. Λέω εκεί, αντί να πούμε hot spot, θα μπορούσαμε να πούμε ότι εδώ θα είναι το φλέγον σημείο ή τα φλέγοντα σημεία ή το κρίσιμο σημείο, και αν μας καίει πάρα πολύ και θέλουμε το hot, ας πούμε το καυτό σημείο. Αλλά εκείνο το hot νομίζω ότι θα μπορούσαμε να το αποφύγουμε, όπως και το πληθυντικό spots, καλό είναι να το αποφεύγουμε. Και βεβαίως έχουμε πια κορεσθεί με τη λέξη αφήγημα. Αφήγημα του τάδε υπουργού, αφήγημα του κόμματος, αφήγημα της κυβερνήσεως, και όλα αυτά βέβαια αποδίδουν το αγγλικό narrative. Το αφήγημα σημαίνει ιστορία, εξιστόρηση, διήγηση. Τι θέλουμε να πούμε σε αυτές τις περιπτώσεις, και μπορούμε να το πούμε καθαρά. Η θέση του υπουργού ή της κυβέρνησης, η άποψη, αν θέλουμε να το σχολιάσουμε, ο ισχυρισμός και βεβαίως τα λεγόμενα. Επομένως, θέση, άποψη, αντίληψη, λεγόμενα, όχι αφήγημα. Το αφήγημα είναι η διήγηση, είναι η εξιστόρηση, είναι κάτι άλλο. Νομίζω ότι θα μπορούσαμε να το αποφύγουμε και να αντικαταστήσουμε με κάτι από αυτά που λέω, ή αν βρείτε και κάτι καλύτερο, ισχύει. Και τώρα ο Ελίτης έλεγε, ήρθε η ώρα να πούμε τα ελληνικά της πίκρας. Εμείς ας πούμε τα ελληνικά της κρίσης. Μιλάμε συνεχώς για κρίση. Και θα ήθελα σε αυτή την εκπομπή να σκεφτούμε λίγο τη λέξη. Η κρίση είναι από το ρήμα κρίνω. Και αρχικά είναι η νοητική διεργασία που καταλήγει σε εκτιμήσεις, σκέψεις και αποφάσεις. Μετά περνάει στο κακή κατάσταση για αρρώστιες. Από εκεί και το κρίσιμος. Και τι συμβαίνει μετά? Έρχονται οι ξένοι, Γάλλοι, Άγγλοι, και δημιουργούν το κρίς και το crisis, που είναι η κακή έκβαση στα οικονομικά, στην οικονομία, και μας έρχεται πίσω εμάς με αυτή τη νέα σημασία. Αυτές τις λέξεις που παίρνουν οι ξένοι από τα ελληνικά για να δημιουργήσουν έναν όρο, τις λέμε ελληνογενείς λέξεις. Εάν την πάρουν μια λέξη και έρθει μετά από καιρό και με άλλη μορφή, άλλη σημασία, τότε μιλάμε για αντιδάνεια. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να πω ότι οι ελληνογενείς λέξεις είναι ένας τεράστιος αριθμός. Στο ετυμολογικό μου λεξικό τις έχω συγκεντρώσει στις μέσα σελίδες, στο ένθετο, και από αυτό το λεξικό σας διαβάζω ότι είναι ελληνογενείς, ότι τις πήραμε αφού πρώτα τις δημιούργησαν, τις έπλασαν οι ξένοι. Η λέξη αεροδρόμιο, η λέξη άζωτο, το ακτινίδιο, ο αναρχικός, η ανορεξία, το αντιβιωτικό, το αρχιπέλαγος. Ακόμη και η ασπιρίνη είναι από ένα θάμνο, την σπιραία. Ο αυτισμός, η βιολογία, η βιοτεχνία, ένας μεγάλος αριθμός λέξεων, δεν θέλω να κουράσω, ας αναφέρω μόνο τον εγωισμό, την δυσλεξία, το γονίδιο, τον διαβητικό, όλα ελληνογενείς λέξεις. Και μια και μιλάμε για τα ελληνικά της κρίσης, δεν μπορώ να μην μιλήσω για το δάνειο. Λοιπόν, το δάνειο είναι και αυτό μια αρχαία λέξη που προήλθε από το δάνος του δάνους, το οποίο πάει στο δίδο. Και αυτό το δάνος έχει τον ως όπως το σμήνος και το κτήνος. Άμποτε
το δάνειό μας να ήταν δώρο των Ευρωπαίων, αντίδωρων ανθών έλαβων. Μακάρι δηλαδή οι Ευρωπαίοι να μας αντιμετώπιζαν με ευρύς όπας, όπως είναι και η ετυμολογία του Ευρώπη. Ήταν τα 5 λεπτά με τον καθηγητή γλωσσολογίας Γιώργο Μπαμπινιώτη. Για απορίες και ερωτήσεις προς τον καθηγητή μπορείτε να επικοινωνείτε στο mail gb@vimafm995.gr.